Θα παρουσιάσουμε στο δεύτερο μέρος το βιβλίο της κυρίας Άννας Ιακώβου των εκδόσεων Άθος Παιδικά με τίτλο «Χριστουγεννιάτικες Αλκιονίδες». Εμείς έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε στην τηλεφωνική μας γραμμή την συγγραφέα του εν λόγω βιβλίου, την κυρία Άννα Ιακώβου. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά κυρία Ιακώβου. Καλή χρονιά κύριε Γιαννακόπουλε. Εύχομαι καλή χρονιά και σε όλους τους ακροατές μας. Και σε εσάς κάθε καλό κυρία Ιακώβου. Θα μιλήσουμε μαζί σας για ένα διήγημα που έχει ως θέμα του την εορτή των Θεοφανίων. Με μια μικρή έρευνα που έκανα στην βιβλιογραφία είδα πως είναι λίγα τα παιδικά διηγήματα που αναφέρονται σε αυτήν τη γιορτή, κυρία Ιακώβου. Πράγματι έχετε δίκιο. Ενώ για τη γιορτή των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς υπάρχουν πάμπολα διηγήματα, εξαντλώντας κάθε θέμα που μπορεί να σχετίζεται με αυτές τις δύο γιορτές, για τη γιορτή των Θεοφανίων έχω και εγώ την εντύπωση πως υπάρχουν ελάχιστα παιδικά διηγήματα. Πώς το εξηγείτε το γεγονός αυτό, κυρία Ιακώβου, ότι δεν υπάρχουν πολλά διηγήματα πάνω σε αυτό? Ίσως αποσπούν το ενδιαφέρον των συγγραφέων οι πιο μεγάλες γιορτές, ας πούμε. Όπως είναι τα Χριστούγεννα και η Πρωτοχρονιά. Το διήγημα αυτό βρίσκεται στο βιβλίο σας Χριστουγεννιάτικες Αλκιονίδες και έχει τον τίτλο «Η αλμυρά της απιστίας θάλασσα». Ναι, έτσι ακριβώς είναι. Στο βιβλίο Χριστουγεννιάτικες Αλκιονίδες υπάρχουν δύο διηγήματα. Ένα που αναφέρεται στην περίοδο των Χριστουγέννων και έχει τον τίτλο «Το Τάμα», και το δεύτερο διήγημα αναφέρεται στα Θεοφάνεια και έχει τον τίτλο «Η αλμυρά της απιστίας θάλασσα». Ο τίτλος αυτός, κυρία Ιακώβου, πώς δόθηκε στο διήγημα? Είναι μια φράση παρμένη από το Απολυτίκιο της ημέρας, το οποίο λέει «Ότε τη επιφανία σου εφώτισα στα σύμπαντα, τότε η αλμυρά της απιστίας θάλασσα έφυγε και η Ορδάνης κάτω ρέωνε στράφη προς ουρανόν ανυψώνει μας». Ήταν και η πηγή της έμπνευσής σας αυτή η φράση, κυρία Ιακώβου? Νομίζω πως όχι. Αν και στο μυαλό ενός συγγραφέα, ξέρετε, υπάρχουν τόσα πράγματα που σαν ολοκληρώσει μια ιστορία αναρωτιέται και ο ίδιος ποια ήταν η αρχική αιτία της δημιουργίας. Εδώ όμως δεν ήταν αυτή η φράση η πηγή της έμπνευσης. Τέριαξε όμως θαυμάσια με την υπόθεση του διηγήματος. Θα θέλατε λοιπόν να μας πείτε πώς εμπνευστήκατε να γράψετε την ιστορία αυτή? Νομίζω πως με οδήγησε να γράψω αυτή την ιστορία η αγάπη μου για τη γιορτή των Θεοφανίων. Ίσως γιατί αυτή τη γιορτή την ξεχωρίζω λίγο από τις γιορτές του 12ημέρου. Από μικρό παιδί, ξέρετε, με συγκινούσε το θαύμα του αγιασμού των υδάτων. Μεγάλωσα στην Άρτα, σε μια πόλη που βρίσκεται κοντά στον Αμβρακικό κόλπο και που τη διασχίζει ο ποταμός Άραχθος. Έτσι είχα την ευκαιρία σαν παιδί να παρακολουθώ κάθε χρόνο τον αγιασμό των υδάτων είτε στο ποτάμι είτε σε κάποιο παραθαλάσσιο χωριό της περιοχής. Ήμουν, θυμάμαι, συγκλονισμένη από τη σκέψη πως ρίχνοντας το σταυρό σε ένα ποτάμι θαυματουργικά αγιάζονται τα ύδατα όλης της γης. Αργότερα, μεγαλώνοντας μας και σήμερα, με συγκινεί και η τόλμη των παιδιών που πέφτουν μέσα σε πογωμένα νερά να πιάσουν το σταυρό, αψηφώντας το κρύο και τις δύσκολες καιρικές συνθήκες της εποχής. Θεωρώ πως είναι μια μικρή μα ηρωική θυσία για το σταυρό του Χριστού μας. Όλα λοιπόν αυτά τα συναισθήματα, οι εικόνες, οι αναμνήσεις με οδήγησαν να γράψω αυτό το διήγημα. Θα μπορούσατε να μας πείτε με λίγα λόγια την υπόθεση της ιστορίας? Ευχαρίστως. Καταρχήν η υπόθεση είναι γραμμένη με πολύ χιούμορ και ο σκοπός μου ήταν να γράψω ένα ευχάριστο ανάγνωσμα για τα παιδιά. Θα προσπαθήσω να σας την αφηγηθώ σύντομα. Σε ένα μικρό νησί υπάρχουν δύο χωριά. Το ένα είναι χτισμένο δίπλα στο κύμα και το λένε Ασπροχώρι, και το άλλο είναι αμφιθεατρικά χτισμένο μακριά από τη θάλασσα και το λένε Πετροχώρι. Τα Θεοφάνεια, οι Ασπροχωρίτες που βρίσκονται κοντά στη θάλασσα, ρίχνουν το σταυρό στη θάλασσα και τα παιδιά με μακροβούτια πιάνουν το σταυρό. Οι Πετροχωρίτες όμως είναι δύσκολο να προσεγγίσουν τη θάλασσα και έτσι ρίχνουν το σταυρό για ευκολία σε μια μικρή λιμνούλα που το νερό της ίσα που φτάνει να βρέξει τα γόνατα των βουτυχτάδων. Τη λιμνούλα αυτή τη μικρή τη λένε κοροϊδευτικά Λούμπα. Έτσι οι Ασπροχωρίτες κόλλησαν στους Πετροχωρίτες το παρατσούκλι Λούμπιδες,
για να τους κοροϊδεύσουν που πέφτουν να πιάσουν το σταυρό μέσα σε μια λιμνούλα με τόσο λίγο νερό. Από τη λίμνη όμως αυτή ιδρευόταν το χωριό τους και έτσι αγιάζοντας ο παπάς στα νερά της, έτρεχε στα σπίτια τους τη μέρα εκείνη το αγιασμένο νερό. Οι πετροχωρίτες τώρα, μη μπορώντας να αντέξουν άλλο τη ρετσινιά των λούμπιδων, πείθουν τον παπά τους να πάνε τη χρονιά εκείνη να ρίξουν το σταυρό στη θάλασσα. Έτσι και έγινε. Ο καλός παπάς τους πήγε με τους χωριανούς στη θάλασσα για τον αγιασμό. Όλα κύλησαν ωραία και καλά, μόνο που στο δρόμο της επιστροφής, ανηφορίζοντας για το χωριό, βλέπουν τους ασπροχωρίτες να πηγαίνουν να ρίξουν εκείνη το σταυρό τους στη λούμπα. Τι είχε συμβεί? Δεν θα σας το πω τι ανάγκασε τους ασπροχωρίτες να κάνουν κάτι τέτοιο, γιατί η πλοκή είναι μεγάλη και περίτεχνα σχεδιασμένη από τα παιδιά του χωριού. Μπορώ μόνο να σας πω πως η λούμπα, η μικρή λιμνούλα, έγινε η αλμυρά της απιστίας θάλασσα και η αιτία να συνειδηστούν οι ασπροχωρίτες και να δικαιωθούν οι πετροχωρίτες. Και να μονιάσουν στο τέλος τα δύο χωριά κατά τα λόγια του παπά που τους έλεγε «Πετροχωρίτες και ασπροχωρίτες μονιάστε». Έτσι δεν είναι, κυρία Ιακώβου? Έτσι ακριβώς έλεγε ο ιερέας. Θα κάνουμε στο σημείο αυτό ένα μικρό μουσικό διάλειμμα. Συνομιλούμε, αγαπητοί ακροατές, με την κυρία Άννα Ιακώβου, την συγγραφέα του βιβλίου των εκδόσεων Άθος Παιδικά με τίτλο «Χριστουγεννιάτικες Αλκιονίδες». Νομίζω πως στο σημείο αυτό είναι η κατάλληλη στιγμή να μας διαβάσετε ένα απόσπασμα του βιβλίου για να γνωρίσουμε το διήγημα, κυρία Ιακώβου. Πολύ ευχαριστώς. Πετροχωρίτες και ασπροχωρίτες μονιάστε. Δεν είναι πράγματα αυτά χρονιάρες μέρες, είπε ο παπάς. Ρίξε τώρα, παπά μου, το φταίξιμο σε μας, διαμαρτυρήθηκε ο Παναγής. Τόσα χρόνια τώρα, 2 παπάδες, εγώ και ο Παπαλουκάς κάναμε τα πάντα να σας μονιάσουμε, μα τίποτε δεν καταφέραμε. Μια ζωή μας κορόιδευαν οι ασπροχωρίτες. Και τι έγινε? Εμείς οι παλιότεροι το παίρναμε για χωρατό και γελούσαμε. Τα παιδιά μας όμως τώρα δεν το παίρνουν για χωρατό, είπε ο Νικόλας. Τα παιδιά σήμερα δεν είναι σκληραγωγημένα όπως άλλοτε. Είναι ευαίσθητα. Βρε εσείς, έχει δίκιο ο παπάς. Μήπως μεγαλοποιείτε τα πράγματα, είπε με δυνατή φωνή ο καφετζής. Ξεχνάτε πως τούτο το αστείο ανάμεσα στα 2 χωριά κρατάει χρόνια και χρόνια. Αυτοί μας κοροϊδεύουνε λούμπιδες, γιατί λέει τα φώτα ρίχνουμε το σταυρό μέσα σε μια λούμπα με νερό. Και εμείς τα παλιά χρόνια τους λέγαμε παστοσαρδέλες, γιατί άλλο μεζέ δεν ξέρανε στους καφενέδες από παστές σαρδέλες. Γέλασε όλος ο καφενές με τούτα που είπε ο Θωμάς ο Λουμπογιανιός. Ναι, θυμάμαι.
πως ερχότανε τα καλοκαίρια για δροσιά στο χωριό μας και μου έλεγαν «Πιάσε ένα ουζάκι και μια παστή σαρδέλα». Αλήθεια είναι, άλλο μεζέ δεν ξέρανε. Τώρα όμως δεν τους λέμε πια παστοσαρδέλες, κάποτε τους λέγαμε, είπε εκνευρισμένος ο Νικόλας. Το παρατσούκλι τους κανείς δεν το θυμάται σήμερα. Εμείς όμως συνεχίζουμε να είμαστε λούμπιδες. Δεν είναι μια όποια και όποια λούμπα, είπε ο παπάς. Οι παλιοί τη λέγανε λιμνάδα, που μαζεύει το νερό της πηγής και ύστερα το στέλνει στα σπροχώρη. Βρε παιδιά, το έθιμο είναι να ρίχνουμε το σταυρό εκεί, είπε ο καφετζής. Έτσι δεν είναι, Παπαθανάση? Επί τα σπηγάς των υδάτων, είπε ο παπάς. Να το αλλάξουμε το έθιμο, πετάχτηκε ο Νικόλας. Από φέτος να τα αλλάξουμε. Μια ώρα δρόμος είναι στη θάλασσα. Το χωριό τους δεν θα το πατήσουμε καθόλου. Θα πάμε στο μέρος που έχουμε τα λιωτόπια μας. Εκεί, στο βράχο του Καμπούρη. Θα ανέβει ο Παπαθανάσης στο βράχο, θα πετάξει το σταυρό και θα πέσουν στο κατόπι τα παιδιά για να τον πιάσουν. Να σβηστεί πια η ντροπή. Καλά, λέει ο Νικόλας, είπε ο Φώτης. Να σταματήσουν πια και τα παρατσούκλια. Σ' όλους μας κολλούνε μπροστά το λούμπο. Και μας αλλάξανε τα επίθετα. Τον παππού μου τον έλεγαν Μαστρογιαννάκη. Τώρα μας φωνάζουνε λούμπο Μαστρογιαννάκηδες. Το δικό σου το λέγανε Πυριώτη και τώρα εσένα σε λένε Λουμποπυριώτη. Και εμένα τον παππού μου που ήταν ο άρχοντας του χωριού τον λέγανε Αρχοντάκη. Και τώρα το παιδί μου το φωνάζουν Λουμπαρχοντάκη, είπε με πόνο ο Νικόλας. Και σένα, παπά, σαν περνάς τούτες τις μέρες μέσα από τα καφενεία στο ασπροχώρι, Λουμποπαπά σε φωνάζουν. Εγώ όμως δεν θυμώνω, είπε εκείνος. Εμείς όμως θυμώνουμε, αντιλόγησε ο Νικόλας. Όλα ωραία και καλά τα λέτε εσείς, μουρμούρισε κατά τα γένια του σκεπτικός ο παπάς. Τα πράγματα όμως είναι τακτοποιημένα χρόνια και χρόνια τώρα στο νησί. Οι ασπροχωρίτες αγιάζουν το αλμυρό νερό της θάλασσας και εμείς το γλυκό νερό της στεριάς. Σα δύσκολα μου βάζετε, βρε παιδιά, είπε ο παπάς. Εδώ θέλω να σε δω, πατέρα, στα δύσκολα, του είπε ο Γιώργης. Μην αρρωστήσουν τα παιδιά μες στο χειμώνα, ψέλισε ο παπάς. Τα παιδιά σήμερα δεν είναι σκληρογωγημένα όπως άλλοτε, είναι ευαίσθητα. Τι λες, Παπαθανάση, του είπε ο Νικόλας. Τα παιδιά σήμερα είναι φεριά. Δεν έχω, βρε παιδί μου, και μεγάλη κορδέλα για το σταυρό. Θέλω τόσες πύχες κορδέλα. Έχει το ψιλικατζίδικο, πατέρα. Μα είναι σύμφωνο όλο το χωριό. Πανηγύρι θα γίνει σαν το μάθουνε, είπανε όλοι με ένα στόμα. Ας γίνει λοιπόν κατά το θέλημα του Θεού και το θέλημα του χωριού, είπε ο παπάς και έκαμε το σταυρό του. Το χιούμορ και οι αστεισμοί βλέπουμε να διαδέχονται στους διαλόγους του αποσπάσματος το ένα το άλλο, κυρία Ιακώβου. Όπως διαπίστωσα διαβάζοντας και εγώ το διήγημα, είδα πως έχει για πρωταγωνιστές απλούς καθημερινούς ανθρώπους της επαρχίας. Δεν ξέρω αν θα συμφωνήσετε μαζί μου, αλλά νομίζω πως η απλότητα και η αυθεντικότητα αυτών των ανθρώπων που περιγράφεται θα αρέσει πολύ στα παιδιά, γιατί ταιριάζει με την δική τους απλότητα. Ναι, και εγώ συμφωνώ απόλυτα. Τα παιδιά καταλαβαίνουν καλύτερα τους απλούς και αυθεντικούς χαρακτήρες. Πολλοί, ξέρετε, ίσως να νομίζουν πως οι πρωταγωνιστές είναι άνθρωποι μιας περασμένης εποχής. Όμως δεν είναι έτσι. Είναι άνθρωποι που ζουν δίπλα μας. Υπάρχουν σε μικρές και σε μεγαλύτερες κοινωνίες. Αρκεί όμως να μπορούμε να τους αναγνωρίσουμε και να διακρίνουμε στη διαφορετικότητά τους το μεγαλείο της αυθεντικότητας. Η περίοδος του 12ημέρου είναι μια πλούσια περίοδος σε ήθη, έθιμα και παραδόσεις. Πόσο όλα αυτά μπορούν να δώσουν έμπνευση και να κεντρήσουν την πένα ενός συγγραφέα. Μα οι γιορτές των Χριστουγέννων είναι αστήρευτη πηγή έμπνευσης για τους συγγραφείς. Και η συγγραφική φαντασία, πιστεύω, πως άξια εκμεταλλεύτηκε μέχρι τώρα κάθε πιθανή πηγή έμπνευσης. Δεν τολμώ βέβαια να σκεφτώ πως κάποτε μπορεί να εξαντληθούν αυτές οι πηγές. Χρησιμοποιείτε, κυρία Ιακώβου, και κάλαντα των φώτων, τα οποία τραγουδούν τα παιδιά του χωριού. Από πού είναι τα κάλαντα αυτά? Είναι κάλαντα των φώτων που τραγουδούν τα παιδιά στην Κάλυμνο. Θα κάνουμε ένα ακόμη μικρό μουσικό διάλειμμα, κυρία Ιακώβου. Ναι.
Κυρία Ιακώβου, όπως μας είπατε, χρησιμοποιείτε κάλαντα των φώτων από την Κάλυμνο. Θα μπορούσατε να μας διαβάσετε τους στίχους για να τα ακούσουμε και εμείς? Ευχαρίστως. Μόνο που εγώ στο διήγημα χρησιμοποίησα μόνο την πρώτη στροφή. Ναι. Έχω όμως μπροστά μου και μπορώ να σας διαβάσω και όλους τους στίχους του τραγουδιού. Τους στίχους που τραγουδούν τα παιδιά στην Κάλυμνο. Ναι. Αυτό θέλετε να πείτε, ναι. Κυρία Ιακώβου? Σας ακούμε. Ωραία. Ο μήνας έχει σήμερον 5 Ιανουαρίου και όλοι μας εορτάζομεν τα φώτα του Κυρίου. Όλοι οι παπάδες περπατούν με το σταυρό στο χέρι και μπαίνουν μέσα στα σπίτια και λένε τον Ιορδάνη. Βοήθεια να έχετε το Μέγα Ιωάννη, στο σώμα και στην ψυχή είναι χαρά μεγάλη. Εσχίστησαν οι ουρανοί και βγήκε περιστέρι. Μα περιστέρι δεν ήταν το Άγιο Πνεύμα. Το Άγιο Πνεύμα έφυγε να πάει να μαρτυρήσει πως ο Χριστός βαπτίζεται σ' Ανατολή και Δύση. Κάτω στα Ιεροσόλυμα και στο Χριστού τον τάφο δέντρο δεν είχε φυτρωθεί και δέντρο εφυτρώθη. Το δέντρο ήταν ο Χριστός, η ρίζα η Παναγία και τα περικλονάρια του ήταν η μαρτυρία που μαρτυρούσαν και έλεγαν για του Χριστού τα πάθη. Κάλαντα των φώτων που ψάλλονται στην Κάλυμνο. Εσείς έχετε γράψει και άλλα διηγήματα με θέματα παρμένα από την γιορτινή αυτή περίοδο? Ναι, έχω γράψει αρκετά διηγήματα και για τα Χριστούγεννα και για την Πρωτοχρονιά. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να διαβάσω για τους ακροατές μας ακόμη ένα μικρό απόσπασμα του βιβλίου. Σαν τελείωσε η Θεία Λειτουργία, κίνησε η πομπή για την θάλασσα και ήταν όλα όπως τα είχε λογαριάσει ο Λικούργος, που ήταν επίτροπος στην Εκκλησία και σήμερα τελετάρχης και ο έχων το γενικό πρόσταγμα, δηλαδή εκείνος που διάταζε ακόμη και τον παπά πώς θα περπατεί, πότε θα πηγαίνει αργά και πότε γρήγορα. Μπροστά στην λιτανία πήγαιναν τα παιδιά με τα εξαπτέρυγα στα χέρια. Ακολουθούσε ο Γρηγόρης έχοντας το θυμιατό γεμάτο με λιβάνι να θυμιατίζει την εικόνα της βάπτισης που κρατούσε ο Νικόλας, ο Αρχοντάκης, ευλαβικά μπρος στο στήθος του. Ύστερα πήγαινε ο Παπαθανάσης, χαμογελαστός, κρατώντας την αγκαλιά του από την αριστερή μεριά το Ευαγγέλιο και στο δεξί του χέρι έναν μεγάλο ξύλινο σκαλιστό σταυρό και πιο πίσω πήγαιναν οι ψάλτες ψάλλοντας. Σήμερον των υδάτων αγιάζεται η φύσης. Τι όμορφη που ήταν εκείνη η πομπή, καθώς περπατούσε μέσα από τα κλάδευτα αμπέλια, μέσα από τα λιωτόπια, μέσα από τις χέρσες πεζούλες. Στο διάβα τους βρίσκανε μικρά ολόασπρα ξοκλήσια και ομορφοκτισμένα προσκυνητάρια που η πίστη τους τα έσπηρε μέσα στα χωράφια, στα μπέλια και στα λιωτόπια τους. Στο γυαλό, πάνω στα πολύχρωμα γυαλιστερά βότσαλα, ήρθαν και στάθηκαν οι πιστοί. Τα παιδιά άφησαν τα εξαπτέρυγα και τους σταυρούς στα χέρια των γερόντων και έτρεξαν πίσω από τα λιόδεντρα που φτάσανε ως το κύμα και βγάλανε γρήγορα τα ρούχα τους. Αψηφώντας το τσουχτερό κρύο και φορώντας τα κοντοβράκια τους, μπήκανε μέσα στις ψαρόβαρκες που καρτερούσαν εκεί δεμένες. Και ξανήχθηκαν οι ψαράδες με τα κουπιά και ήρθαν και κάνανε ένα γύρο κάτω από τον βράχο του καμπούρι, την ώρα που διάβαζε ο ψάλτης. «Τάδε λέγει Κύριος, εφράνθητη έρημος διψώσα. Τάδε λέγει Κύριος, οι διψώντες πορεύεστε εφίδωρ. Τάδε λέγει Κύριος, αντλήσατε είδωρ με τα εμφροσύνης εκ των πηγών του σωτηρίου». Σαν πήραν όλη τη θέση τους στο σκηνικό της μεγάλης γιορτής, διάβασε ο ψάλτης τον Απόστολο. Και σαν έφτασε η ώρα και σήγησε ολάκερη η κτήση, διάβασε ο παπάς και το Ευαγγέλιο αργά και καθαρά. Και άφηκε την ώρα εκείνη ο Μπαρμπαμανόλης ο Λουμπάκης ένα άσπρο περιστέρι που κρατούσε στις χούφτες του να πετάξει ψηλά. Ο παπάς δεν άργησε συγκινημένος να ψάλλει σε λίγο μελωδικά από εκεί ψηλά που βρισκόταν. «Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου Κύριε». Και πέταξε τον ξύλινο σταυρό στη θάλασσα
και αγιάστηκαν τα ύδατα του πελάγου και αγιάστηκαν τα ύδατα ολάκερης της γης. Και ύστερα μάζεψε τον σταυρό τραβώντας την άσπρη κορδέλα που ήταν δεμένος και τον πέταξε ξανά και δεύτερη φορά. Σαν ετοιμάστηκε την τρίτη φορά να τον ρίξει στο νερό, τον έλυσε από την κορδέλα και τον πέταξε από ψηλά με όλη του τη δύναμη, όσο μακρύτερα μπορούσε. Τότε ήταν που έπεσαν και τα παιδιά από τις βάρκες για να τον πιάσουν. Το τι χαλασμός γίνηκε μέσα στο νερό δεν περιγράφεται με λόγια. Ένα κύμα βουνό σηκώθηκε από τη βουτιά των βουτυχτάδων την ώρα που πήδηξαν στο νερό. Οι κολυμβητές χτύπαγαν τα χέρια τους με δύναμη και σχίζανε τη θάλασσα να φτάσουν πρώτοι στη μεριά που είδαν να πέφτει ο σταυρός. Και ύστερα χάνονταν με μιαν ανάσα στα γαλάζια νερά και ξανάβγαιναν στην επιφάνεια ψάχνοντας να τον βρούνε. Και ο νικητής δεν άργησε να πανηγυρίσει τη νίκη του. Ήταν ο Βασίλης, το μικρότερο εγγόνι του Παπαθανάση, ο ήρωας της ημέρας, που είχε την ευλογία να πιάσει τον σταυρό. Κολυμπώντας με μεγάλες απλωτές, βγήκε θαλασσοβρεγμένος στη στεριά και έδωσε στον παππού του πίσω τον σταυρό, φιλώντας του το χέρι. Το βιβλίο Χριστουγεννιάτικες Αλκιονίδες, στο οποίο βρίσκεται και το διήγημα για τα Θεοφάνεια, είναι η δεύτερη χρονιά που κυκλοφορεί. Ποιες είναι οι εντυπώσεις των παιδιών για τα διηγήματα, κυρία Ιακώβου? Στα παιδιά αρέσουν οι κάθε είδους ζωηράδες και αγαπούν ιδιαίτερα τους ζωηρούς εντός εισαγωγικών ήρωες. Έτσι και το βιβλίο αγαπήθηκε από τα παιδιά, μα και από τους μεγάλους που το διάβασαν ευχάριστα. Νομίζω, κυρία Ιακώβου, πως κυκλοφόρησε και κάποιο καινούργιο βιβλίο σας την περίοδο αυτή. Θα θέλατε να μας πείτε δύο λόγια γι' αυτό? Ναι, κυκλοφόρησε λίγο πριν από τις γιορτές το καινούργιο μας βιβλίο από τις εκδόσεις Θύρα, που έχει τον τίτλο «Το Τενεκεδένιο Σχολείο». Πρόκειται για μια αληθινή ιστορία, για ένα πραγματικά τενεκεδένιο σχολείο, που στήθηκε για χάρη των μικρών μαθητών που ήλθαν προσφυγάκι από τη Μικρά Ασία το 1922 στην Τούμπα της Θεσσαλονίκης. Αυτό είναι ένα βιβλίο για τους μικρότερους αναγνώστες μας, για παιδιά δηλαδή του νηπιαγωγείου και των πρώτων τάξεων του δημοτικού. Και το βιβλίο αυτό να ευχηθούμε να έχει την ίδια ανταπόκριση από το αναγνωστικό κοινό, κυρία Ιακώβου, όπως αυτό με τα χριστουγεννιάτικα διηγήματα, τις χριστουγεννιάτικες Αλκιονίδες, το οποίο παρουσιάσαμε στο δεύτερο μέρος της σημερινής μας εκπομπής. Θα ήθελα να σας ευχηθώ καλό τάξιδο και το καινούριο σας βιβλίο, αλλά και οι χριστουγεννιάτικες Αλκιονίδες, και θα χαρώ στο μέλλον να τα ξαναπούμε. Να παρουσιάσουμε και την νέα σας δουλειά, που ως τίτλο έχει «Το Τενεκεδένιο Σχολείο». Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γιαννακόπουλε. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια στο έργο σας και καλή χρονιά να έχετε, κυρία Ιακώβου. Επίσης. Συνομιλήσαμε, αγαπητοί ακροατές, με την συγγραφέα του βιβλίου Χριστουγεννιάτικες Αλκιονίδες, την κυρία Άννα Ιακώβου.